Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Μία ιστορική ομιλία στο Κογκρέσο εκφώνησε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης. Στην πρώτη ομιλία Έλληνα Πρωθυπουργού στο Κογκρέσο έδωσαν το παρόν τόσο τα μέλη της Αμερικανικής Γερουσίας όσο και της Βουλής των Αντιπροσώπων. Από το βήμα του Καπιτολίου, ο κύριος Μητσοτάκης αναφέρθηκε στις Ελληνοαμερικανικές σχέσεις, οι οποίες, όπως είπε και κατά τη χθεσινή του συνάντηση με τον Τζο Μπάιντεν, είναι σε ιστορικό υψηλό, με έμφαση τόσο στη στρατιωτική όσο και στην οικονομική και ενεργειακή συνεργασία. Με δεδομένη την καθαρή θέση που έχει πάρει η Ελλάδα στο θέμα της Ουκρανίας και την οποία ο Πρωθυπουργός επικαλέστηκε, ο κ. Μητσοτάκης υπογράμμισε ότι σε έναν κόσμο που αλλάζει, η Ελλάδα είναι κόμβος στην ευρύτερη περιοχή της Νοτιοανατολικής Μεσογείου και παράλληλα ίσως ο πιο σταθερός και αξιόπιστος έτερος των Ηνωμένων Πολιτειών στην περιοχή. Into the Lincoln Memorial is like walking into the Parthenon. When it was still intact, before Lord Elgin's art collecting hobby defaced it, because it was based on the earlier monument. Driving by the Supreme Court and seeing above the entrance its motto and mission, equal justice under law, we remember that this is a concept that our Greek ancestors first conceived and articulated in a single word, isonomia. Of course, it was not only Washington's buildings and culture that were immeasurably influenced by Greece, but also the city's main business, democratic politics, were founded in Athens as well. In fact, to be brutally frank, we all owe our jobs to our noble ancestors. But I come here, Madam Speaker, Madam Vice President, not to seek appreciation from you or praise for them. I come before you to celebrate a miracle that all free peoples cherish, but that binds Greeks and Americans in a unique way. That miracle, the Greek idea that would forever change the world, is that society functions best if all its citizens are equal and have the right to share in running their state. In a word, democracy. Δημοκρατία. Στη Ρόδο βρέθηκε σήμερα ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Δικαιοσύνης και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, Πάνος Αλεξανδρής, προκειμένου να εξετάσει ζητήματα που αφορούν την μόνιμη εγκατάσταση του κτηματολογίου στον χώρο του παλιού νοσοκομείου της Ρόδου, αλλά και το κτηριακό θέμα του δικαστικού μεγάρου. Ο κύριος Αλεξανδρής, μιλώντας στους δημοσιογράφους, είπε ότι σε άλλες τρεις επισκέψεις που είχε κάνει, προσπαθούσε να καταλάβει γιατί δεν γίνεται δεκτό το αυτονόητο. Αυτός ο αγώνας σε αυτή τη χώρα να κάνει την πορεία από αυτό που καταλαβαίνεις σε αυτό που μπορεί να γίνει. Το νοητό στο αυτονόητο είναι μάλλον ένας περιττός αλλά ουσιώδης τελικά κόπος. Κανείς δεν θέλει να κάνει καμία αλλαγή, ακόμη και αν αυτή είναι καλύτερη από αυτήν που ζει. Πάμε να δούμε τις δηλώσεις του κυρίου Αλεξανδρή. Είναι η αλήθεια ότι στις άλλες τρεις επισκέψεις που είχα κάνει, προσπαθούσα να καταλάβω γιατί δεν γίνεται δεκτό το αυτονόητο. Αυτός ο αγώνας σε αυτή τη χώρα να κάνεις την πορεία από αυτό που καταλαβαίνεις σε αυτό που μπορεί να γίνει, το νοητό στο αυτονόητο, το έχω πει κάποια φορά, είναι μάλλον ένας περιττός αλλά ουσιώδης τελικά κόπος. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι καταρχήν ευχαριστώ και εσάς και τον κύριο Δήμαρχο Ρόδου για την καθοριστική συμβολή σας σε αυτό το οποίο συμβαίνει σήμερα. Και τι είναι αυτό που συμβαίνει σήμερα? Το κτηματολόγιο της Ρόδου βρίσκεται σε ένα καινούριο κτίριο που είναι ευάερο, ευήλιο, που δεν ξεστραβώνεσαι για να δεις τους τόμους, που δεν μπαίνεις μέσα σε συνθήκες καταφυγίου για να κατορθώσεις να κάνεις τη δουλειά σου. Και προσφέρεται πια και στους πολίτες και κυρίως στους συναδέλφους μου τους δικηγόρους και σε όλους εκείνους που έχουν να κάνουν εκεί δουλειά, που μπορούν κάτω από αξιοπρεπείς συνθήκες να κάνουν μια δουλειά. Πάντα έλεγαν, και το έλεγε και κάποιος μεγάλος πολιτικός, όχι Έλληνας στο παρελθόν, ότι τα μεγαλύτερα προβλήματα είναι ότι κανείς δεν θέλει να κάνει μια αλλαγή ακόμη και όταν είναι πολύ καλύτερη από αυτό που ζει. Όταν δεν την κάνει, τη θεωρεί δεδομένη. Αυτό λοιπόν που είδα σήμερα εγώ ήταν
ότι ο κόσμος που ήταν μέσα στο κτηματολόγιο ήταν ευτυχής που λειτουργούσε εκεί, που έκανε τη δουλειά του εκεί, και ενδεχομένως ένα μέρος αυτού του κόσμου πριν από 3 χρόνια να πετροβολούσε όλες αυτές τις λύσεις που σήμερα τον ικανοποιούν. Ήρθα εδώ λοιπόν για τα εξής. Πρώτον, να δω πώς λειτουργεί το Εθνικό Κτηματολόγιο. Σε όλη την Ελλάδα έχουμε πρόβλημα λόγω της ανεπάρκειας του προσωπικού από άποψη ατόμων στις καταχωρήσεις των πράξεων. Θα προσπαθήσουμε να το λύσουμε εδώ και με τη συνεργασία του Δικηγορικού Συλλόγου Ρόδου και των συναδέλφων, τους οποίους επίσης ευχαριστώ για τη συμβολή τους και τη βοήθειά τους, με μια προγραμματική σύμβαση για να αυξήσουμε τον κόσμο και να μπορέσουμε να κάνουμε πολύ πιο γρήγορα τις καταχωρήσεις. Γιατί όπως έμαθα και το ξέρω, εδώ το κτηματολόγιο είναι εργαλείο οικονομικής ανάπτυξης. Ποιος δεν το καταλάβαινε τόσα χρόνια που το άφηνε κλειστό? Εδώ χτυπάει πραγματικά ο παλμός της οικονομικής ανάπτυξης. Εδώ είναι τα νησιά που έχουν χρήματα, δόξα τω Θεώ. Και που μπορούν να επενδύσουν, που μπορούν να κάνουν πράξεις, μπορούν να προσφέρουν στο ελληνικό δημόσιο. Και χαίρομαι πάρα πολύ που το 2024, σύμφωνα με το πρόγραμμα, το κτηματολόγιο αυτό θα μπει μαζί με όλα τα κτηματολόγια που εντάσσονται σιγά σιγά στο Εθνικό Κτηματολόγιο, το οποίο δεν βρίσκεται βέβαια υπό την εντός εισαγωγικών εποπτεία του Υπουργείου Δικαιοσύνης, αλλά του Υπουργείου Ψηφιακής Ανάπτυξης. Και χαίρομαι πολύ που είπα στον ομόλογό μου του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης ότι, δόξα τω Θεώ, σας δίνουμε ένα κτηματολόγιο με κτίριο. Ξέρετε, στα περισσότερα κτηματολογικά υποίδρυση γραφεία της χώρας, ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα είναι ότι δεν υπάρχει κτίριο. Και ότι ψάχνουν με τις δύσκολες διαδικασίες του δημοσίου να βρουν ένα κτίριο. Γιατί ήρθα εδώ λοιπόν? Πρώτον, να σας ευχαριστήσω. Δεύτερο, να συζητήσω και να ζητήσω, και θα το κάνει ευμενώς, φαντάζομαι, αποδεκτό, δεν εκφράζω ποτέ τη βεβαιότητα, παρόλο που το ξέρω, από το Δήμαρχο Ρόδου να παρατείνει την παραχώρηση ώστε να φτάσουμε τουλάχιστον στην 20ετία. Άρα το κτηματολόγιο θα μείνει εκεί. Εκπρόσωποι τοπικών αρχών και φορέων που σχετίζονται με το θέμα συμμετείχαν στην τηλεδιάσκεψη που έγινε χθες το πρωί από την Βουλή των Ελλήνων για το σχέδιο νόμου που προωθείται από το Υπουργείο Δικαιοσύνης για την ένταξη του κτηματολογίου της Ρόδου στο Εθνικό Κτηματολόγιο. Συγκεκριμένα, πρόκειται για την Διαρκή Επιτροπή Δημόσιας Διοίκησης, Δημόσιας Τάξης και Δικαιοσύνης που συνεδρίασε χθες στις 11 το πρωί μέσω τηλεδιάσκεψης από την πλατφόρμα τηλεδιασκέψεων της Βουλής των Ελλήνων. Σε αυτή τη συνεδρίαση κλήθηκαν και φορείς του τόπου μας να εκθέσουν τις απόψεις τους σχετικά με το σχέδιο νόμου του Υπουργείου Δικαιοσύνης ένταξη των περιοχών ισχύως του κτηματολογικού κανονισμού δωδεκανήσου στο Εθνικό Κτηματολόγιο, εφαρμογή σε αυτές τις κοινές εθνικές νομοθεσίες, διασύνδεση ληξιαρχείων και ελληνικού κτηματολογίου, καταχώρηση αγωγών και αιτήσεων στα κτηματολογικά φύλλα κλπ. Θα δώσω τώρα το λόγο στον συνάδελφο της αξιωματικής αντιπολίτευσης, αλλά πριν σας δώσω το λόγο, κύριε Σαντορινιό, μισό λεπτό να τοποθετηθεί επί της αρχής όσον αφορά την ψήφο του το κίνημα αλλαγής δια της συναδέλφου της κυρίας Νάντιας Γιαννακοπούλου. Επιφυλασσόμαστε για την Ολομέλεια, κύριε Πρόεδρε. Επιφύλαξη από το κίνημα αλλαγής. Ορίστε, κύριε Σαντορινιό, έχετε το λόγο για τα επόμενα 15 λεπτά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ελπίζω ότι δεν θα τα χρησιμοποιήσω και τα 15 λεπτά. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Υπουργέ, νομίζω ότι χρωστάω μερικές απαντήσεις από την προηγούμενη συνεδρίαση, γιατί παρακολούθησα τη συζήτηση που είχατε με τον αγαπητό εισηγητή της πλειοψηφίας σχετικά με το κτηματολόγιο Ρόδου και το γεγονός ότι άνοιξε. Ναι, άνοιξε, κύριε Υπουργέ, αλλά 12 μήνες μετά. Και εντάξει, 12 μήνες μετά είπατε ότι έγινε πολύ καλή συνεργασία με τους φορείς, βέβαια πολύ καλή συνεργασία, ωραία είναι οι συνεργασίες. Να τελειώνουν όμως κάποτε, γιατί οι 12 μήνες κόστησαν επιπλέον 25.000 εγγραφές, τις οποίες θα τις μεταφέρετε τώρα με τη μετάπτωση. Και επίσης, κύριε Υπουργέ, ακούσαμε τα προβλήματα και από τους εκπροσώπους του κτηματολογίου και είναι επεκφυγή κάποιος να λέει ότι για την τρομερή υποστελέχωση του ελληνικού κτηματολογίου ευθύνη έχει η αντιπολίτευση, γιατί πιθανό να έγιναν μία ή δύο ερωτήσεις για την τύχη κάποιων υπαλλήλων στα δικαστήρια. Είναι ελάχιστες οι περιπτώσεις αυτές και προφανώς δεν έχει ευθύνη η αντιπολίτευση για αυτό το πράγμα. Κανείς πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες. Αν εσείς θέλετε να αντιπολιτεύεστε την αντιπολίτευση, έχετε ένα δρόμο, κάντε εκλογές να μας αντιπολιτεύεστε ως κυβέρνηση. Επίσης, μας είπατε ότι δεν παραλάβατε τίποτα για τη μετάπτωση του κτηματολογίου δωδεκανήσου στο Εθνικό Κτηματολόγιο.
προσέξτε τώρα. Υπάρχουν και τα μαθηματικά, αλλά υπάρχει και η πραγματικότητα. Τα μαθηματικά λένε ότι από την ψήφιση του νόμου περάσαν 18 μήνες δικής μας διακυβέρνησης και 36 παρακάτω δική σας. Άρα τώρα τα μαθηματικά δεν βγαίνουν ακριβώς. Το δεύτερο όμως είναι ότι, όπως είχα πει και στην εισήγησή μου, είναι ότι οι φορείς άρχισαν να συνεργάζονται από το 2016, όταν η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ επανεκκίνησε τη συνεργασία των φορέων, των τοπικών φορέων και του κτηματολογίου, προκειμένου να ξεκινήσει η προσπάθεια διαμόρφωσης του πλαισίου ενσωμάτωσης, η οποία είναι, όπως γνωρίζετε κι εσείς, φαντάζομαι ότι το έχετε αντιληφθεί, το φαντάζομαι και ο κύριος Λιβάνιος στα τεχνικά ζητήματα το έχει αντιληφθεί, είναι ένα εξαιρετικά δύσκολο εγχείρημα, το οποίο πρέπει να γεφυρίσει συστήματα καταγραφής με διαφορετικές φιλοσοφίες καταγραφής και κωδικοποίησης που υπάρχουν ανάμεσα στα δύο διαφορετικά συστήματα. Άρα, ας μην μπαίνουμε σε τέτοιου είδους συγκρίσεις, όπως σας είπα και πριν. Αν θέλετε πραγματικά να μας αντιπολιτευτείτε, κάντε εκλογές να μας αντιπολιτευτείτε. Τώρα, να πάμε στην ουσία των άρθρων. Δεν θα μιλήσω αναλυτικά. Για το άρθρο 4, είναι ενδεικτικό της έλλειψης επαρκούς δυναμικού στο ελληνικό κτηματολόγιο και της υποστελέχωσης το γεγονός ότι ήδη από την πρώτη παράγραφο των ουσιαστικών διατάξεων του νόμου, όλες οι διαδικασίες για την προσαρμογή νομικά και τεχνικά προβλέπεται να ανατεθούν σε τρίτους. Και ελπίζουμε, όχι με τον τρόπο που είπαν προηγουμένως οι εργαζόμενοι, δηλαδή με εργολαβικούς εργαζόμενους, γιατί αυτό νομίζω ότι δεν περιποιεί τιμή ούτε για την ελληνική δικαιοσύνη, ούτε για το κτηματολόγιο, και φυσικά υποβαθμίζει το ρόλο των μηχανικών και των δικηγόρων, οι οποίοι θα δρούν εργολαβικά, υπεργολαβικά. Δεν γίνεται καμία φορά στις αναγκαίες εργασίες για την απάλληψη των εκκρεμών υποθέσεων μεταγραφής, που φτάνουν σε τεράστιο αριθμό πλέον, και όπως είπα και πριν, ιδιαίτερα μετά τους 12 μήνες του κλεισίματος του κτηματολογίου Ρόδου, και είναι χαρακτηριστικό ότι σε ακίνητα, το ξέρει πολύ καλά ο συνάδελφος, πιθανόν να υπάρχουν και 10 και 20 εκκρεμείς εγγραφές. Πώς πραγματικά πιστεύετε ότι θα γίνει αξιόπιστα η μετάπτωση στο νέο σύστημα κωδικοποίησης με τόσες εκκρεμότητες? Στην παράγραφο 3 δεν τεκμαίνεται για ποιο λόγο η αδυναμία των κτηματολογικών γραφείων να κοινοποιήσουν στους ενδιαφερόμενους απορρίψεις των αιτήσεών τους θα πρέπει να γίνεται από τα πρωτοδικεία. Δεν μπορούμε να τα κατανοήσουμε. Καλό θα ήταν να κατανοήσουμε, να μας δώσετε μια εξήγηση. Τα μεγάλα δημόσια κίνητα της Ρόδου δεν διαθέτουν ατομικά διαγράμματα, αλλά μόνο καταγραφή στα κτηματολογικά βιβλία με μια γενικότητα προς την περιγραφή των ορίων και προσεγγιστικό εμβαδό, επειδή οι ομαδικοί χάρτες είναι σε κλίμακα 1 προς 5.000 και απλά θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν ως οδηπορικά σκαρυφήματα. Επομένως, είναι απαραίτητο κατά τη διάρκεια της μετάπτωσης να υπάρξει σαφής κτηματογράφηση αυτών, διότι υπάρχει κίνδυνος απώλειας δημόσιας περιουσίας, η οποία, εδώ που τα λέμε, σε αρκετές περιπτώσεις έχει ήδη καταπατηθεί. Στο άρθρο 6, στην παράγραφο 3, δεν διευκρινίζεται ποια θα είναι τελικά η τύχη των ακινήτων που θα καταγράφονται ως αγνώστου ιδιοκτήτη, αν και από ό,τι φαίνεται και από τις τοποθετήσεις των φορέων, φαίνεται ότι δεν υπάρχουν τέτοια ζητήματα στην περίπτωση των κτηματολογίων Ρόδου, Κόγο και Λέρου. Αλλά ακούγοντας όμως τους φορείς, θα έλεγα ότι είναι πολύ ενδιαφέρουσα η πρόταση που κατέθεσε η Ένωση Ιδιοκτητών Ακινήτων Δωδεκανήσου για την κατανομή των εκτάσεων μεταξύ Αγιαλού και Παραλίας μέχρι του ορίου των ιδιοκτησιών ως αγνώστου ιδιοκτήτη, προκειμένου να μπορέσει κάποιος να ασκήσει τα δικαιώματα που προβλέπονται από το άρθρο 8 παράγραφος 3. Άρα λοιπόν, είναι επίγον, ιδιαίτερα στις περιοχές που υπάρχουν τέτοια ζητήματα, να γίνει ο καθορισμός Αιγαλού και Παραλίας, και στη συνέχεια με μια τέτοια πρόβλεψη θα μπορούσε πιθανόν να δοθεί λύση σε αυτά τα ζητήματα. Ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Δικαιοσύνης μίλησε και για τον προϋπολογισμό του δικαστικού μεγάρου. Όπως είπε, το κόστος των παρεμβάσεων είχε προϋπολογιστεί, αλλά ενδεχομένως να αναθεωρηθεί τώρα με τις εξελίξεις στο 1.700. Επομένως, πρέπει να επικαιροποιηθεί και αυτό. Το κοιτάζει η τεχνική υπηρεσία του Υπουργείου. Η τεχνική υπηρεσία λέει ποιες είναι οι μεταβολές που μπορεί να γίνουν για να εγκρίνει την μελέτη.
Το κόστος των παρεμβάσεων είχε προϋπολογιστεί, αλλά ενδεχομένως να θεωρηθεί τώρα με τις εξελίξεις, το 1.700. Ό,τι μελέτη και διαθέσιμο υλικό υπάρχει που ενδεχομένως να πρέπει να επικαιροποιηθεί και αυτό, το κοιτάζει η τεχνική υπηρεσία του Υπουργείου. Η τεχνική υπηρεσία λέει ποιες είναι οι μεταβολές που μπορούν να γίνουν, εγκρίνει δηλαδή την μελέτη. Στη συνέχεια η οικονομική υπηρεσία εγκρίνει το ποσό και μετά έρχεται η ώρα του ταχδίκ για να εγκρίνει την πίστοση. Για να το ξεκαθαρίσω και να το πω για χιλιοστή φορά που το λέω σε όλη την Ελλάδα. Το ΤΑΧΔΙΚ δεν έχει ούτε τεχνική ούτε οικονομική υπηρεσία. Είναι ένας οργανισμός που το μόνο που κάνει είναι να δίνει χρήματα. Τα οποία χρήματα πώς σχηματίζονται? Τα χρήματα αυτά σχηματίζονται από πόρους που εισφέρουν σε αυτό με τη δουλειά τους, καταρχήν οι δικαστές και οι δικηγόροι και κατά δεύτερον οι Έλληνες πολίτες που κολλάνε τα μεγαρόσημα. Για να σας το πω πολύ απλά. Δεν προέρχεται λοιπόν. Γι' αυτό και έχει μία αυτοτέλεια πόρων που δεν έρχεται από τον κρατικό προϋπολογισμό. Άρα με τα χρήματα που εξασφαλίζουν οι συνάδελφοί μου, οι Έλληνες δικαστές, οι συμβολιογράφοι, οι δικαστικοί επιμελητές και εν συνεχεία ο πολίτης που πηγαίνει και καταθέτει τις αιτήσεις για να πάρει τα πιστοποιητικά, τα αντίγραφα δικαστικών αποφάσεων, για να πληρώσει τα γραμμάτια του δικηγόρου, παρήσταση ούτω καθεξής, αυτό συγκροτεί ένα ποσό από το οποίο μπορούμε εμείς να έχουμε πόρους. Και θέλω να σας πω ότι το κρατήσαμε ψηλά το ποσό αυτό, παρόλο που κατά τη διάρκεια της πανδημίας αναγκαστήκαμε να αναστείλουμε την ίσπραξη του μεγαροσύμου στα πιστοποιητικά, για να μην έρχεται ο κόσμος σε επαφή με το σάλιο και να έχουμε περαιτέρω εξάπλωση του COVID. Τώρα το επαναφέραμε, ψηφιοποιείται σιγά σιγά και αυτή η ιστορία του μεγαροσύμου και αυτοί είναι οι πόροι με τους οποίους υλοποιούμε το πρόγραμμα. Με αυτά θα πληρώσουμε για το δικαστικό μέγαρο, με αυτά θα ανεγείρουμε δικαστικό μέγαρο στην ΚΟ, με αυτά θα ανεγείρουμε δικαστικό μέγαρο στην Άξο. Αυτά είναι τουλάχιστον που μπορεί να κάνει αυτή τη στιγμή το ΤΑΧΔΙΚ, γιατί πέρα από τα κτίρια τα οποία όπως σας είπα είναι μπροστά, έχουμε και ένα πρόγραμμα συντήρησης πεπαλαιωμένων κτιρίων που δόξα τω Θεώ μέσα από τους πόρους τώρα του Ευρωπαϊκού Ταμείου Ανάκαμψης μπαίνουν και αυτά επιτέλους σε ένα δρόμο μέσω των ΣΔΙΤ που είναι ένα αξιόπιστο εργαλείο για την ανακατασκευή τους. Φανταστείτε ότι η Θεσσαλονίκη που είναι 30.000 τετραγωνικά για να ανακατασκευαστεί χρειάζεται ένα ποσό πάνω από 50-60 εκατομμύρια. Γιατί είναι τεράστιο το κτίριο, είναι πάρα πολύ παλιό. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι όλα αυτά που είναι πολύ μεγάλες δαπάνες δεν μπορεί να τα αντέξει το ΤΑΧΔΙΚ, οπότε θα περάσουν μέσα από κεντρικά σχέδια των συμπράξεων ιδιωτικού και δημόσιου τομέα, το ΣΔΙΤ, να προκηρυχθούν οι διαγωνισμοί από το Υπουργείο Υποδομών, ώστε να γίνει ένα πολύ φιλόδοξο κτηριακό πρόγραμμα σε όλη την Ελλάδα, το οποίο θα αποδώσει σε μία πενταετία, εξαετία, γιατί δεν μου αρέσει να λέω παχιά λόγια, ίσως τα δικά σας στην ΚΟ, στην Άξο και η Ρόδος να γίνουν πιο γρήγορα εάν δεν τρέξουν από κεντρικούς πόρους. Τα άλλα, μέχρι να τελειώσει το διαγωνιστικό πλαίσιο, οι ενστάσεις, όλα αυτά που γίνονται, θα πάνε λίγο πιο μακριά, αλλά θα παραδοθούν δικαστικά μέγαρα σε όλη τη χώρα, όχι μόνο ανακατασκευασμένα, αλλά και καινούργια δικαστικά μέγαρα σε πάρα πολλές περιοχές της Ελλάδας. Είναι ένα πρόγραμμα περίπου 500-600 εκατομμυρίων ευρώ, στο οποίο συμβάλλει αποκλειστικά σε μεγάλο ποσοστό, σχεδόν στο 80%, το Ευρωπαϊκό Ταμείο Ανάκαμψης και το υπόλοιπο καλύπτεται από τους πόρους του Εθνικού Προϋπολογισμού. Ο Περιφερειάρχης Νοτιού Αιγαίου Γιώργος Χατζημάρκος, μιλώντας στους δημοσιογράφους, είπε ότι την τελευταία φορά που βρεθήκαμε ήμασταν μέσα σε εκείνο το πολεμικό κλίμα του κτηματολογίου και αναφέρθηκε σε αυτούς που είχαν σηκώσει το λάβαρο της μη μετεγκατάστασης και κάποιοι ψιλοανίκανοι, ψιλοανόητοι, όπως ο Μιλών, λέγαμε ότι αν θέλετε να δώσουμε μία λύση, πάμε σε ένα κτίριο το οποίο θα γίνεται αξιοπρεπώς η συνέχιση αυτού του υπέροχου έργου που κάνει το κτηματολόγιο. Αυτά και άλλα πολλά, είπε ο κύριος Χατζημάρκος. Πάμε να δούμε τα όσα είπε. Τελευταία φορά νομίζω που βρεθήκαμε ήμασταν μέσα σε εκείνο το πολεμικό κλίμα του κτηματολογίου, όταν κάποιες οι ομάδες του 1-4, του Δημοκρατικού Τόξου και της Απελευθέρωσης είχαν σηκώσει το λάβαρο της μη μετεγκατάστασης, αν θυμάστε καλά, και κάποιοι ψιλοανίκανοι, ψιλοανόητοι δημόσιοι λειτουργοί όπως ο Μιλών, λέγαμε ότι πάμε, αν θέλετε να δώσουμε μια λύση, πάμε σε ένα κτίριο το οποίο θα γίνεται αξιοπρεπώς, θα υπάρξει η συνέχιση αυτού του υπέροχου έργου που κάνει το κτηματολόγιο. Και σήμερα χάρηκα, περιμένοντας τον κύριο Αλεξανδρή στο γραφείο μου,
είχα την αγωνία να ακούσω πώς είδε ο ίδιος το χώρο στον οποίο σήμερα λειτουργεί και γενικά τη λειτουργία του κτηματολογίου στον χώρο τον οποίο βρίσκεται. Μου έδωσε χαρά πραγματικά και το λέω γιατί το χρωστάω και στους συνεργάτες μου και όλους όσους κακοποιήθηκαν εντέχνως εκείνη την περίοδο για τη δουλειά που έκαναν, που μου είπε ότι είδα ένα κτηματολόγιο το οποίο λειτουργεί με έναν τρόπο αξιοπρεπή σε έναν χώρο ο οποίος κάνει για αυτό το οποίο επελέγει. Ήθελα, γιατί τα λέω αυτά. Τα λέω αυτά γιατί πρέπει κάποτε να μάθουμε και εδώ ότι όλα τα προβλήματα έχουν λύσεις. Όλα τα τεχνικά θέματα, πολύ περισσότερο τα τεχνικά θέματα, έχουν τεχνικές λύσεις. Και όσο κρατάμε ζωντανή την ικανότητά μας να βρισκόμαστε, να καθόμαστε στο ίδιο τραπέζι με εμπιστοσύνη, με καλή διάθεση και διάθεση συνεννόησης και όχι καυγά, οι λύσεις βρίσκονται. Οι λύσεις βρίσκονται. Οπότε επιλέγουμε την αναμέτρηση για οποιοδήποτε λόγο. Οι λύσεις καθυστερούν. Και τελικά αυτός που την πληρώνει είναι η κοινωνία. Η κοινωνία την οποία υπηρετούμε και στην οποία οφείλουμε να δίνουμε λύσεις σε κέρια ζητήματα. Άλλη μία. Για μένα. Αυτά αφορούν εμένα. Δεν αφορούν ούτε το Υπουργείο, ούτε το Γενικό Γραμματέα, ούτε κανέναν άλλο. Άλλη μία περίπτωση τοπικά που η επιλογή κάποιων να αναμετρηθούν. Αναμετρηθούν με τι άραγε, με τα προβλήματα αυτά καθεαυτά, οδήγησε στο να δοθεί, αν θέλετε την άποψή μου, καθυστερημένα, μία λύση η οποία στα μάτια πολλών ήταν προφανής. Ο βουλευτής Δωδεκανήσου της Νέας Δημοκρατίας, Ιωάννης Παπάς, σε δηλώσεις του προς τους δημοσιογράφους, αναφέρθηκε στον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Δικαιοσύνης, κύριο Αλεξανδρή. Όπως είπε, στάθηκε δίπλα μας και μας έδωσε λύση και στην ΚΟ, όπου θα προχωρήσει πλέον η ενέγερση νέου δικαστικού μεγάρου σε αιτήματα ετών και για τη Ρόδο και για την ΚΟ, δόθηκαν λύσεις χάρη στην παρέμβαση και στη συνεργασία του κυρίου Αλεξανδρή. Αντιμετωπίσαμε δύσκολες καταστάσεις. Σε συνεργασία με την περιφέρεια και το Δήμο το λύσαμε το πρόβλημα και το γνωρίζετε όλοι πάρα πολύ καλά αυτό. Με καθυστερήσεις τις οποίες δεν ευθύνεται ούτε το Υπουργείο, ούτε η τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά ούτε και οι φορείς εδώ και οι δικηγόροι, οι οποίοι παλεύουν και ο Δικός Σύλλογος για αυτό το θέμα. Να πω ότι ο Γενικός Γραμματέας είναι εδώ, γιατί είχαμε συζητήσει στο παρελθόν τα θέματα του δικαστικού μεγάρου και ήρθαμε τώρα εδώ στη συνέχεια να προχωρήσουμε στη λύση και αυτών των προβλημάτων. Τα είχαμε δει τότε και αφού λύθηκε το χρηματολόγιο, ήρθαμε να προχωρήσουμε τη λύση αυτών των θεμάτων. Και επίσης να τον ευχαριστήσω γιατί στάθηκε δίπλα μας, ειλικρινά, και μας έδωσε λύση και στην ΚΟ, κύριε Περιφερειάρχα, όπου θα προχωρήσει, το γνωρίζετε και εσείς αυτό, και ο Δικηγορικός Σύλλογος, θα προχωρήσει πλέον η ανέργηση νέου δικαστικού μεγάρου. Έχει πάρθει απόφαση από το ΤΑΓΔΙΚ, χάρη στο Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Δικαιοσύνης, και η χρηματοδότηση εξεφαλίστηκε από το ΤΑΓΔΙΚ με παρέμβαση του ίδιου του Γενικού Γραμματέα. Γι' αυτό ήρθα εδώ σήμερα να τον ευχαριστήσω, γιατί στάθηκε δίπλα μας αιτήματα ετών, αιτήματα δεκαετιών και για τη Ρόδο και για την ΚΟ. Δοθήκαν οι λύσεις χάρη στην παρέμβαση και στη συνεργασία την αμέριστη και την μεγάλη που είχαμε από τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου. Γι' αυτό είμαι εδώ σήμερα. Άφησα την συνέντευξη να προχωρήσει ομαλά, αλλά έρθω στο τέλος απλά να τον ευχαριστήσω δημόσια μπροστά σε όλους, γιατί ειλικρινά αυτά τα οποία έκανε, προχωρήσαμε το δικαστικό μέγαρο ΚΟ με λεφτά του ΤΑΓΔΙΚ 3,5 εκατομμύρια, χωρίς, πάμε άμεσα για να προχωρήσουμε, όχι από τα ζήτη που προχωράει η υπόλοιπη Ελλάδα, για να γίνει πιο γρήγορο το δικαστικό μέγαρο, σε συνεργασία με το Υπουργείο Οικονομικών, όπου πήραμε ξανά δεκαετίες ολόκληρες, ήταν το οικόπεδο μπλοκαρισμένο. Το έπαιρνε πίσω το Υπουργείο, το ξαναζητούσε πάλι το Υπουργείο Δικαιοσύνης για να γίνει το δικαστικό μέγαρο. Δεν γινόταν ποτέ και με πίεση και με ειδικές αποφάσεις που πήρε το ΤΑΓΔΙΚ τώρα και ο Γενικός Γραμματέας, καταφέραμε να ξαναπάρουμε το οικόπεδο να δοθεί στο ΤΑΓΔΙΚ για να γίνει εκεί το νέο δικαστικό μέγαρο. Αυτό το λέω για να γνωρίζετε όλοι τις προσπάθειες και τους αγώνες που γίνονται
μέρες, μήνες, χρόνια θα έλεγα, για να καταφέρουμε και να πετύχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Και τώρα είναι ξανά δίπλα μας εδώ, μετά από κάλεσμα του Δικηγόρου Συλλόγου, μετά από συνεννόηση και με τον Περιφερειάρχη μας και με εμάς, για να προχωρήσουμε και τα υπόλοιπα θέματα της Οδεκανήσου. Γι' αυτό ειλικρινά, αγαπητέ κύριε Αλεξανδρή, αγαπητέ Πάνο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Την έντονη αντίδραση του Προέδρου στο χαμόγελο του παιδιού, Κώστα Γιαννόπουλο, έχει προκαλέσει υπουργική απόφαση αναφορικά με τις προϋποθέσεις ίδρυσης και λειτουργίας υφιστάμενων και νέων μονάδων παιδικής προστασίας και φροντίδας που εξέδωσε η Υφυπουργός Εργασίας Δόμνα Μιχαηλίδου. Μιλώντας στον Αντένε και στην εκπομπή «Καλημέρα Ελλάδα», ο Κώστας Γιαννόπουλος, είπε εμφανώς εξοργισμένος, δεν μας βάζει απλώς εμπόδια, μας βάζει λεμιτόμο. Το χαμόγελο δεν είναι μέρος του προβλήματος, αλλά μέρος της λύσης, γιατί 27 χρόνια μας καλούν εισαγγελείς και κάνουμε πόσα πράγματα. Εγώ έχω βάλει σύνθημα κάτω τα χέρια από το χαμόγελο του παιδιού και θα μας βρουν απέναντι και εμάς όσοι πάρουν απόφαση να κλείσουν το χαμόγελο του παιδιού. Ξέρεις, είναι μια δαμόκλειο σπάθη που έβγαλε μία υφυπουργός που δεν υπολογίζει τις συγκυρίες αυτή τη στιγμή, μια χώρα που βρίσκεται σε δυσκολία, που δεν υπολογίζει το ότι ο Πρωθυπουργός δίνει μάχες έξω, που δεν υπολογίζει το σπίτι αυτό που έχει βάλει τις προδιαγραφές, τις κτηριακές για να το κλείσει. Επισκέφτηκε η Βασίλισσα του Βελγίου για δεύτερη φορά αρχηγή κρατών. Και για το προσωπικό εγώ, δυστυχώς αναγκάζομαι να το λέω αυτό, γιατί δεν θέλω να γυρίσει. Πρώτη φορά το χαμόγελο βρίσκεται σε αυτή την ένταση και σε αυτό το πρόβλημα. Στο βωμό λοιπόν της αποϊδρυματοποίησης που και εμείς πρεσβεύουμε, αλλά αποϊδρυματοποίηση όπως ορίζει η Ευρώπη, με πρόληψη, με διαδικασία η οποία θα αποφεύγεται η ιδρυματοποίηση, με τα σπίτια ημερήσιας φροντίδας, Γιώργο, που ξέρεις αυτό είναι η καλύτερη λύση για μια οικογένεια που είναι σε κρίση, αντί να πάρουν τα παιδιά από την οικογένεια, να μένουν με την οικογένεια. Κλείνει πρώτα αυτά, γιατί δεν μας έδωσε, όπως μας είχε πει πριν από ένα χρόνο, την δυνατότητα να λειτουργήσουν με άδεια αυτά τα σπίτια, τα οποία σώζονται χιλιάδες. Το πρόβλημα παιδιά, λοιπόν, της κυρίας Μιχαηλίδου ή του οποιοδήποτε άλλου, είναι αν το χαμόγελο του παιδιού έχει άδεια. Μα έχει περάσει στη συνείδηση του κόσμου. Ο κόσμος έχει δώσει την άδεια. Και τι έχει διαπιστώσει? Έχει διαπιστώσει παρατυπίες. Παρατυπίες οι οποίες είναι πολεοδομικές. Παρατυπίες οι οποίες είναι οικονομικές. Τι έχει να καταμαρτυρήσει? Το Silver Alert και το Amber Alert. Ποιος το χειρίζεται σε αυτόν τον τόπο? Οι εισαγγελείς σε ποιους δίνουν εντολής για να προστατεύσουν παιδιά και να παρέμβουν? Πόσες φορές με εισαγγελική εντολή δεν έχουν έρθει παιδιά για να, κάτω από την αγκαλιά τη δική σας, έτσι, των εκατοντάδων, χιλιάδων θα έλεγα εθελοντές. Έβαλε νέες προδιαγραφές κτηριακές, νέες προδιαγραφές. Αυτό που είπε για τα κτίρια μας, τα οποία εμείς δεν κτίζαμε, μας τα έδωσαν άνθρωποι που... Να πάμε να δούμε τα δημόσια κτίρια. Να πάμε να δούμε τα χάλια στα δημόσια κτίρια. Να πάμε. Αυτά δεν τα πειράζει. Μόνο τα νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου και βάζει όμως, Γιώργο, πρόσεξε, και αυτό είναι πολύ σημαντικό στα χρόνια που το χαμόγελο 27 χρόνια, βάζει ποινές που είναι σύλληψη του υπεύθυνου, ακύρωση του Διοικητικού Συμβουλίου, να μπορεί η Υφυπουργός να αλλάζει Διοικητικό Συμβούλιο ενός ιδιωτικού φορέα. Δεν έχει ξαναγίνει, όπως μας έλεγαν χτες οι εισαγγελείς που μίλησαν, πραγματικά ο κύριος Μαρκής, ο επίτιμος της εισαγγελέας του Αρείου Πάγου, ήταν καταπέλτης και είπε ότι αυτό που γίνεται είναι αντισυνταγματικό. Μέσω υπουργικής απόφασης από την Υφυπουργό Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων, Δόμνα Μιχαηλίδου, θεσπίζονται αυστηρές προδιαγραφές και σαφή κριτήρια ίδρυσης αλλά και λειτουργίας των μονάδων παιδικής προστασίας και φροντίδας. Πιο αναλυτικά, η υπουργική απόφαση έχει δύο στόχους. Πρώτον, τη ρύθμιση της λειτουργίας τελέχωσης κτηριολογικών προδιαγραφών ελέγχου και εν το συνόλο παρερχομένων υπηρεσιών, ώστε η φροντίδα των παιδιών εντός δομών να είναι η βέλτιστη δυνατή. Δεύτερον, η λειτουργία των δομών να είναι προσανατολισμένη στον σκοπό της έβρεσης κατάλληλης οικογένειας για κάθε παιδί που στερείται την οικογένειά του, σύμφωνα με ανακοίνωση του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων. Θεσπίζοντας κανόνες στις δομές παιδικής προστασίας, επιτυγχάνουμε δύο βασικούς μας στόχους. Αρχικά, μεταβαίνουμε από το απαρχαιωμένο μοντέλο προστασίας των παιδιών εντός δομών σε ένα παιδοκεντρικό μοντέλο,
έβρεσης της κατάλληλης για αυτά οικογένειας. Ταυτόχρονα διασφαλίζουμε κανόνες και προδιαγραφές για όσο καιρό χρειαστεί τα παιδιά να βρίσκονται σε δομές μη ιδρυματικές, διαφανείς και ασφαλείς. Σε δομές που διασφαλίζουν το βέλτιστο συμφέρον όλων των παιδιών. Ως πολιτεία προσέχουμε τα παιδιά μας, τους παρέχουμε την καλύτερη δυνατή φροντίδα και δεν αφήνουμε ούτε μία χαραμάδα σε ενδεχόμενο κακοποίησης ή παραμέλησής τους, τόνισε η Υφυπουργός Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων Δόμνα Μιχαηλίδου. Το 0,89% του πληθυσμού αποτελούν πλέον οι διαμένοντες στο Βόρειο Αιγαίο, σύμφωνα με ενημέρωση του Υπουργείου Μετανάστευσης και Ασύλου. Όπως ενημερώνει το Υπουργείο, σύμφωνα με το ενημερωτικό δελτίο του Απριλίου, τον αντίστοιχο μήνα του 2021 αποτελούσαν το 5,35%. Παράλληλα, αξίζει να σημειωθεί ότι οι διαμένοντες συνολικά στην επικράτεια ανέρχονταν τον Απρίλιο του 2022 σε 24.529, εκ των οποίων το 10% αποτελεί πληθυσμό των κέντρων υποδοχής και ταυτοποίησης, το 43% του προγράμματος Εστία και το 47% διαμένει σε λοιπές δομές. Η χώρα μας τα προηγούμενα χρόνια βίωσε μια πρωτοφανή μεταναστευτική κρίση. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δεσμεύτηκε να αντιμετωπίσει με αποφασιστικότητα το ζήτημα, εφαρμόζοντας μια αυστηρή αλλά δίκαιη μεταναστευτική πολιτική. Μειώσαμε τις ροές κατά 90% σε σχέση με το 2019. Κλείσαμε δεκάδες δομές σε όλη τη χώρα. Αποσυμφορήσαμε τα νησιά μας. Και πλέον το 1% ως όριο που έθεσε ο κ. Πρωθυπουργός ισχύει για όλες τις περιφέρειες της χώρας. Το είπαμε, το πράξαμε, έχοντας να αντιμετωπίσουμε πολλές φορές δυσκολίες. Έχοντας πολλές φορές να αντιμετωπίσουμε την καχυποψία των πολιτών και των τοπικών κοινωνιών. Αλλά τελικά, αυτό που δεσμευτήκαμε απέναντι στους νησιώτες και στους Έλληνες πολίτες συνολικά, το κάναμε πράξη. Το δικό του μήνυμα κατά της ομοφοβίας και τρανσοφοβίας έστειλε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης με αφορμή τη σχετική Παγκόσμια ημέρα. Σε βιντεοσκοπημένο μήνυμά του απευθύνεται στους γονείς των ΛΟΑΤΚΙΣΙΝ παιδιών, ζητώντας τους να μην σταματήσουν ποτέ να τα αγαπούν και να τα στηρίζουν. Πριν από 17 χρόνια, η 17η Μαΐου ορίστηκε ως Παγκόσμια ημέρα κατά της ομοφοβίας και τρανσφοβίας που γιορτάζεται σε όλες τις σύγχρονες δημοκρατίες. Όχι ως μια μόδα της εποχής, αλλά ως στιγμή γενναίας παραδοχής. Παραδοχής ότι για δεκαετίες εκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο υπήρξαν ή και εξακολουθούν να είναι θύματα προκαταλήψεων, διακρίσεων, βίας, διωγμών, ακόμα και δολοφονικών υπεθέσεων. Ενώ άλλοι οδηγήθηκαν στη δυστυχία, την απομόνωση, ακόμα και στην αυτοκτονία. Ως πατέρας, απευθύνομαι σήμερα στους γονείς των ΛΟΑΤΚΙ Πλάς παιδιών για να τους ζητήσω το προφανές, να μην σταματήσουν ποτέ να τα αγαπούν και να τα στηρίζουν. Αλλά και ως Πρωθυπουργός, δεσμεύομαι ότι δεν θα αφήσω κανέναν μόνο του σε αυτόν τον αγώνα ελευθερίας και ισότητας. Θα είμαι δίπλα στον έφηβο που δέχεται μπούλινγκ στο σχολείο επειδή είναι γκέι. Θα είμαι δίπλα στο διεμφυλικό άτομο που δεν βρίσκει δουλειά λόγω της ταυτότητας φίλου του. Θα είμαι δίπλα και στη γυναίκα που στιγματίζεται ως λεσβία. Οι αδικίες και το μίσος, που δυστυχώς ακόμα και στις ημέρες μας υφίστανται αυτοί οι συμπολίτες μας, πρέπει επιτέλους να εξαλειφθούν. Γι' αυτό και η πολιτεία προχωρεί γρήγορα στην εφαρμογή της Εθνικής Στρατηγικής Ισότητας. Η κατάργηση της απαγόρευσης αιμοδοσίας από ομοφυλόφιλους. Η συμμετοχή των διεμφυλικών στα προγράμματα εργασίας του ΑΕΔ. Και η απαγόρευση των λεγόμενων θεραπείων μεταστροφής είναι μόνο μερικές από τις πολιτικές που ήδη υλοποιούνται. Ξέρω ότι πολλά μένουν ακόμα να γίνουν. Η σύγχρονη Ελλάδα όμως έχει τη θέληση, την οριμότητα, την καρδιά και την ψυχή να καλύψει το χαμένο έδαφος. Και αν κάτι πρέπει να κρατήσουμε από αυτήν την ημέρα, είναι η εικόνα μιας δίκαιης κοινωνίας, όπου ο καθένας και η καθεμιά μπορούν ελεύθερα να είναι ο εαυτός τους. Ευτυχισμένοι, γι' αυτό και αλληλέγγυοι μεταξύ τους. Γιατί η ελεύθερη χώρα είναι η χώρα που έχει ελεύθερους πολίτες. Σχόλιο με αφορμή την ημέρα κατά της ομοφοβίας ανέρτησε ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία Αλέξης Τσίπρας στον λογαριασμό του στο Facebook. Όπως αναφέρει χαρακτηριστικά την προηγούμενη φορά, φέραμε το σύμφωνο συμβίωσης και τη νομική αναγνώριση της ταυτότητας φύλου.
Την επόμενη σειρά έχει ο γάμος για όλα τα άτομα. Σήμερα με αφορμή τη Διεθνή ημέρα κατά της ομοφοβίας, αμφιφοβίας, τρανσφοβίας, ιντερφοβίας, υπογράφω στην καμπάνια «Πες το ναι για την ισότητα στο γάμο». Τα ΛΟΑΤΚΙ συνδικαιώματα είναι ανθρώπινα δικαιώματα, όχι αφορμή για ευχετήρια, αλλά για πράξεις. Με δήλωσή του, ο Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ Δημήτρης Κουτσούμπας αναφέρθηκε στην Διεθνή ημέρα κατά της ομοφοβίας. Όπως ανέφερε ο κ. Κουτσούμπας, οι απαράδεκτες και καταδικαστικές διακρίσεις και η βία σε βάρος συνανθρώπων μας με κριτήριο τον σεξουαλικό προσανατολισμό τους και άλλα προσωπικά γνωρίσματα δεν αντιμετωπίζονται με ανέδοξες διακηρύξεις περί ισότητας και λόγια συμπάθειας, αλλά με αυστηροποίηση της νομοθεσίας για τους δράστες σεξιστικών, ομοφοβικών και ρατσιστικών επιθέσεων και με ολόπλευρη κοινωνική στήριξη όσων υφίστανται τέτοιες συμπεριφορές. Πραγματική ασπίδα προστασίας από τέτοιες διακρίσεις είναι η συλλογικότητα, η πάλι για σύγχρονα κοινωνικά δικαιώματα για όλο τον λαό. Για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά ξεκινά το 4ο Διεθνές Φεστιβάλ Θεάτρου στη Μήλο, το οποίο θα πραγματοποιηθεί από τις 21 Μαΐου μέχρι και τις 12 Ιουνίου. Κάθε χρόνο παρουσιάζει πρωτότυπες παραστάσεις, οι οποίες αναπτύσσονται μαζί και για την τοπική κοινωνία του νησιού, καθώς το φεστιβάλ υποστηρίζει το συμμετοχικό θέατρο με πολίτες. Τα έσοδα από τα εισιτήρια του φεστιβάλ προσφέρονται σε κοινοφελή και φιλανθρωπικά ιδρύματα και οργανώσεις του νησιού. Φέτος μέρος των εσόδων προορίζεται για την υποστήριξη του Κέντρου Υγείας της Μήλου. Η Μήλος είναι γνωστή για τη σημαντική πολιτιστική της κληρονομιά παγκοσμίως. Σήμερα προστίθεται κάτι ακόμη στην πολιτιστική της διαδρομή. Ένα διεθνές φεστιβάλ θεάτρου, πιστό στο ραντεβού του κάθε χρόνο, παρουσιάζει πρωτότυπες παραστάσεις που αναπτύσσονται για και μαζί με την τοπική κοινωνία αυτού του όμορφου νησιού των Κυκλάδων στο μαγευτικό σκηνικό του αρχαίου θεάτρου της Μήλου αλλά και σε άλλες περιοχές του νησιού. Καλά ακούσατε, λάτρεις της σύγχρονης δημιουργίας, του συμμετοχικού θεάτρου και των απαράμιλων τοπίων, η τέταρτη έκδοση του φεστιβάλ πραγματοποιείται από τις 21 Μαΐου έως τις 12 Ιουνίου 2022. Μακριά από τις Μητροπόλεις διαμορφώνεται ένα κέντρο φιλοξενίας για την νεανική δημιουργία και ένα διεθνές φεστιβάλ θεάτρου στη Μήλο με στόχο τη στήριξη και την ανάδειξη του έργου των νέων Ελλήνων και Ευρωπαίων σκηνοθετών. Αυτό το πολιτιστικό γεγονός προσφέρει σε ανερχόμενους σκηνοθέτες την ευκαιρία να βιώσουν τον τόπο της Μήλου για μεγάλο χρονικό διάστημα και να διερευνήσουν καλλιτεχνικές πρακτικές σε συνεργασία με τους ερασιτέχνες τοπιούς του νησιού. Το φεστιβάλ προσκαλεί τους δημιουργούς να ανακαλύψουν νέες μεθόδους και εκφραστικά μέσα κατά τη διάρκεια της εργαστηριακής διαδικασίας, δίνοντάς τους την ευκαιρία να αποδώσουν θεματικές και γεγονότα μέσα από τον αυτοσχεδιασμό και τον πειραματισμό. Κάθε χρόνο οι παραστάσεις δημιουργούνται για και μαζί με την τοπική κοινωνία του νησιού, καθώς το φεστιβάλ υποστηρίζει το συμμετοχικό θέατρο με και για τους πολίτες. Η έννοια της συμμετοχικότητας, η παρουσία των κατοίκων της Μήλου και η επιτόπια δημιουργία των καλλιτεχνών είναι μερικοί από τους πιο βασικούς άξονες της διαμόρφωσης αυτής της διοργάνωσης. Η φιλοσοφία αυτής της προσέγγισης μας επιτρέπει να ανασύρουμε στο θέατρο το στοιχείο της έκπληξης, του απροσδόκητου, να διεγείρουμε την περιέργεια ενός περαστικού, να αναβιώσουμε όλοι και όλες έναν τόπο σαν να είναι ένα μεγάλο σκηνικό θεάτρο. Βασική μας πρόθεση, το φεστιβάλ να ακολουθήσει την καθημερινότητά μας και να αφουργαστεί την κοινωνία, το περιβάλλον και τον πολιτισμό του τόπου της Μήλου. Πιο συγκεκριμένα, κάθε χρόνο, τα έσοδα από τα εισιτήρια του φεστιβάλ προσφέρονται σε κοινοφελή και φιλανθρωπικά ιδρύματα και οργανώσεις του νησιού. Φέτος, μέρος των εσόδων προορίζεται για την υποστήριξη του Κέντρου Υγείας της Μήλου. Η καρδιά του ντοκιμαντέρ χτυπάει στο πανέμορφο ακριτικό Καστελόριζο. Το 7ο Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Καστελορίζου, πέρα από τα σύνορα, τίθεται και φέτος υπό την αιγίδα της ΑΕ της Προέδρου της Δημοκρατίας Κατερίνας Σακελαροπούλου από τις 21 έως τις 28 Αυγούστου. Η πρωτοβουλία του Ελληνικού Ιδρύματος Ιστορικών Μελετών, που ξεκίνησε πριν 7 χρόνια, εξελίχθηκε σε θεσμό διεθνούς εμβέλειας σε σημαντικές συνεργασίες με φορείς και προσωπικότητες από όλο τον χώρο του κινηματογράφου και της διανόησης από όλο τον κόσμο. Ο αριθμός ρεκόρ των φετινών συμμετοχών αποδεικνύει τη φήμη και την εγκυρότητα που έχει αποκτήσει το φεστιβάλ.
Κατατέθηκαν 790 ταινίες τεκμηρίωσης, πέρυσι ήταν 567 από 100 χώρες. Το επόμενο διάστημα η Προκριματική Επιτροπή θα επιλέξει ποιες από αυτές θα συμμετάσχουν στο διεθνές διαγωνιστικό για τα βραβεία της διοργάνωσης και ποιες στο πανόραμα. Το φεστιβάλ διοργανώνεται από το Ελληνικό Ίδρυμα Ιστορικών Μελετών σε συνεργασία με την Ecrans Des Mondes από το Παρίσι. Πέρα από τα σύνορα. 7ο Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Καστελορίζου υπό την αιγίδα της Προέδρου της Δημοκρατίας, κυρίας Κατερίνας Αγγελαροπούλου. 21 με 28 Αυγούστου 2022. Ταινίες και πολιτιστικά δρόμενα στο Καστελόριζο. Διοργάνωση Ελληνικό Ίδρυμα Ιστορικών Μελετών. Το Φεστιβαλάκι της Θεατρικής Παραγωγής 2022 διοργανώνεται για μία ακόμη χρονιά στο Ναύπλιο από τις φοιτήτριες και τους φοιτητές του Τμήματος Θεατρικών Σπουδών της Σχολής Καλών Τεχνών του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου. Οι τέσσερις ομάδες θα παρουσιάσουν τις παραστάσεις τους από τις 26 Μαΐου έως και τις 4 Ιουνίου. Η είσοδος είναι ελεύθερη και προτείνεται η προκράτηση θέσεων. We were playing in the sand. And you found a little band. You told me you fell in love with it, hadn't gone as I planned. When you had to bid adieu, said you'd never love anew. I wondered if I could hold it and fall in love with it too. Told me to buy a pony, but all I wanted was you. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης Αιγαίου. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή σας νύχτα.